Mă afini ca recording. Our recording has started. Let people in the meeting know that we are recording. Okay, we are recording. Λοιπόν, τούτα, εντύπωσαν την κυρία Κούλα. Ακούεις, ακούτε. Εντάξει. Τούτα εντύπωσαν την κυρία Κούλα τις ερωτήσεις και εδώ και σας τα, πριν να κλείσουμε από ό,τι ξέρω, απλά δεν τα φέρετε να κλείσετε, ναι. Φίλο που λέει κάτι, ένα αρχείο που μιλάει speaking. Απλά έβαλα το σύμβολο του wisdom, ήταν τούτο στο ξοφύλλο. Τα δύο, αγγλικά και έι. Εντύπωσαν τα εδώ και σας τα, αλλά να τη ρωτήσω πώς θα σας το δω για να θυμηθείτε. Έστειλα στα χτες ξανά στο κινητό σας, το αρχείο. Κυρία Κουλά, είναι το αρχείο που είναι το proficiency του speaking, εντυπώσαμε το δώκαμε του στο, χωρίς τις απαντήσεις μέσα. Δεν θυμούνται κάτι. Έχει ενωτράγκολα στο τυρά και δεν το θυμάται. Το παραλίμνη θυμάται να έχει έτσι αρχείο. Με ρωτήσεις, έτσι θυμούνται κυρία Κούλα. Περίμενε, έτσι θυμούνται. Μπορεί να το πάρω μαζί με τα άλλα του στα πιλατέ και να το χάσετε, να μην το βρίσκω. Ναι, να πω... Όχι, χωρίς τις απαντήσεις, είναι οι ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις και κείμενα μαζί. Εντάξει, να πάω να δω, εντάξει, να κοιτάξουμε έτσι να δω κάτι. Χριστίνα μου, γεια σου. Γεια σου, κυρία. Μια χαρά. Μπράβο, αγάπη μου. Θέλω να σου πω, πες μου, το φυλάδιο, θυμάσαι να το έπιασες, γιατί η κυρία Κούλα θυμάται να το έδωκε, ένα λεπτάκι, έστειλα το... Θα πάω κάτω τώρα, κάνω recording, θα πάω κάτω, να λείπω και να έχει recording και να τραβά. Ναι, άστο. Λοιπόν, το αρχείο θα με... Εδώ και στην κυρία Κούλα τυπωμένων ήδη, επειδή μαζί με τα άλλα στα φυλάδια, γι' αυτό δεν το βρίσκεται, έχετε το βρίσκεται σαν σας κάπου. Αλλά στείλαμε το μαζί με απαντήσεις στο messenger σας. Επίσης, να σας τα ξανατυπώσουμε για να το κάνετε ανάγνωση μόνοι σας. Εντάξει. Αν δεν θέλετε να μου πείτε εσείς, θέλετε να σας το δούμε τυπωμένο ή προτιμάτε να διαβάσετε από κινητό σας. Προτιμάτε τυπωμένο ανάγνωση. Εντάξει, θα το τυπώσουμε ξανά. Γιατί το που σας το κάνουμε πριν να κλείσουμε, είναι οι ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις χωρίς τις απαντήσεις. Λοιπόν, το που σας στείλαμε είναι ερωτήσεις χωρίς τις απαντήσεις, αλλά τώρα έγραψαμε και τυχτικές απαντήσεις μέσα, δηλαδή ιδέες που μπορείτε να πείτε. Λοιπόν, τώρα επειδή θέλω να καταλάβετε το structure να μιλήσω έτσι γρήγορα στα αγγλικά, είναι 3 parts. Παναγιώτη μου θυμάσαι, το πρώτο part είναι introduction, προσωπικές ερωτήσεις, και η δουλειά σας και γιατί σημαντικά τα αγγλικά να το είσαστε, ναι. Λοιπόν, πόσα λεπτά παίρνει το πρώτο task? Να σε καλά ρε, χαρά να πει. 4 λεπτά. Το δεύτερο και το τρίτο part, 8-8, μπράβο Παναγιώτη και Φωτεινή. Συνομονή εξετασή, πόσα λεπτά παίρνει? Λοιπόν, τούτα που χάσετε χτες είναι... Τούτα που χάσετε χτες είναι τούτες οι ερωτήσεις που μπαίνουν στο introduction. Είσαστε πιο τυχεροί στα proficiency. Μπορείτε να πιέτε στο speaking καλό βαθμό, γιατί εντάξει, είναι και κανένα που σας δάμε ο οποίος είναι να δοκεί την γραπτή εξετάση. Είσαστε όλοι ενωμένοι με την γραπτή, ναι. Εντάξει, οκ. Ναι, την γραπτή του proficiency. Έχει κάποιους που να δω που γραπτούν τον Ιούνιο και έχει κάποιους που εδώ γραπτούν ήδη. Να δω και στον Ιούνιο. Ξέρεις ότι έστειλαμε στο Messenger βιντεάκια για επανάληψη για τη γραμματική Ιούνιο. Να τα δεις. Αν τα δεις, θέλεις μάθημα να το θυμηθείς. Να κάτσεις να τα δεις.
Λοιπόν, έτσι εδώ και στα κάνουμε που τελειώσες. Εντάξει, θα το εξηγήσω που είναι για να μην ξεχάσεις. Λοιπόν, πάεις πάρα πολλά καλά, αλήθεια του όλα συγκεντρωθείς, πάεις πάρα πολλά καλά με τα μιλάς, πραγματικά, βελτιώθηκες πάρα πολλά. Τώρα να πω μιλάς, δεν κάνεις λάθη. Δεν έκαμε λάθη την ώρα που μιλάς. Δεν έκαμε πραγματικά λάθη την ώρα που μιλούσες καθόλου. Και την ώρα που μιλάς εκφράσεις σου μια χαρά, αν είχες πρόβλημα, να σου πει, δεν είναι κόλλας. Πολλά λίγο σκεπτικές να μου πεις, κύριε, δεν το σημαίνει η λέξη. Μια φορά είναι πιο. Είναι πάρα πολλά καλά που ρωτάς, αλλά ενώ σου έχει καμία σχέση. Εγώ σκέφτηκες πάρα πολλά, πραγματικά. Λοιπόν, μπράβο. Χτες που έκαναμε τις ερωτήσεις, οι οποίες πρέπει να δείτε στο βίντεο. Χριστίνα, μου ακούεις? Ακούεις, Χριστίνα? Ωραία. Λοιπόν, θα ξαναπάω πίσω. Ό,τι έγινε χτες, να το δείτε στο βίντεο. Αν μας μείνει χρόνος, μπορεί να πάμε ξανά πίσω. Τώρα πρέπει να πάμε στο task 2. Λοιπόν, το task 2 θέλει ζευγάρια. Θα είσαστε 2-2 μέσα στην αίθουσα. Λέω τα στα ελληνικά, γιατί θέλω να καταλάβετε full τι λέω, και τώρα πρέπει να κάνουμε εξασκήσεις και να γυρίσω αγγλικά. Λοιπόν, θέλω να σκεφτείτε αν έχετε κάποιο ζευγάρι το οποίο είναι της ίδιας δυνατότητας με εσάς. Δεν θέλω κάποιον που να είναι πολλά πιο καλύτερος από εσάς ή πολλά πιο αδύνατος από εσάς. Θέλω κάποιον που να είναι περίπου το ίδιο με εσάς για να μέσα σας υπερισκιάσει. Εντάξει. Περίπου το ίδιο, εντάξει. Στο σπίτι είσαστε πιο καλοί. Λοιπόν. Εσύ πρέπει να μπεις μαζί με την... Εσύ πρέπει να μπεις μαζί με την... πώς τη λες, την Λοΐζα. Δεν την ξέρεις. Δεν την ξέρεις. Η Λοΐζα είναι εγκέφαλος στη Σωτήρα. Εγκέφαλος και αντιβάλλον... Το άτομο είναι να υπερκαλύψει πιο πάνω την πλάτη. Έχει τσαμπουφάνει κοντινή να την διαχειριστεί. Αν την πάρεις την Καναδέζα. Ποια είναι η Καναδέζα? Ποια είναι η Καναδέζα? Ποια Άκου να δει, παίζει ρόλο και ποιος έρχεται στο μάθημα. Δηλαδή τα άτομα που δείξουν ενδιαφέρον είναι πιο έτοιμα από τα άτομα που θα δείξουν ενδιαφέρον. Εντάξει, άρα εγώ να συνδυάσω άτομα μεταξύ τους τα οποία δείχνουν ενδιαφέρον. Δηλαδή, πες ότι κάποιος θα θεωρεί καθόλου τα βίντεο, και έχει ιδέα. Να τον αδικήσω αν το πάω με κάποιον ο οποίος ήρθε, γιατί άμα είναι ένα άτομο πολλά πιο αδύνατο που σας μπλοκάρει κιόλας. Πρέπει να είναι ένα άτομο περίπου το ίδιο με εσάς. Ούτε πολλά πιο δυνατό, ούτε πολλά πιο αδύνατο, για να υπάρχει μια εννόηση τέλος πάντων. Γιατί κανονικά έχεις δύο κείμενα. Εντάξει, Χριστίνα, μου ακούεις με? Ο ένας είναι να πιέσει το ένα κείμενο και ο άλλος είναι να πιέσει το άλλο κείμενο. Ideally, αλλά υπάρχει η περίπτωση να με συμφωνείτε ότι θέλετε να πιέσετε το ίδιο κείμενο. Να σας αρέσει τους και το ίδιο κείμενο. Για να σας αρέσει τους δύο το ίδιο κείμενο, είναι να πρέπει να είναι group discussion. Άρα να μιλάτε σε έναν group. Άρα θέλεις κάποιον που να σε μπλοκάρει, ούτε να σε μέσα αφήνει να μιλήσεις. Θέλεις κάποιον που να είναι το ίδιο με σένα. Εντάξει. Λοιπόν, φυσικά και ο εξεταστής να το κάνει λίγο monitor τούτο. Μην ανησυχείτε. Το σημαντικό είναι ότι τα κείμενα πρέπει να τα έχουμε διαβάσει από πριν. Δεν θα μπορείτε εκείνη την ώρα της εξετασής, να διαβάσετε το κείμενο. Δεν θα σας αφήσει η ώρα να εξεταστείς να κάτσετε να διαβάσετε το κείμενο. Θα πρέπει να το έχετε διαβάσει από πριν. Το κείμενο είναι μπροστά μας. Εντάξει, θα το διαβάσουμε μαζί τώρα, να το ξέρετε. Να μην χρειαστεί να το διαβάσετε το σπίτι, το κείμενο. Είναι πάρα πολύ ωραίο κείμενο, μικρό κιόλας. Και οι ερωτήσεις βασίζονται πάνω στο κείμενο. Έχει δύο κείμενα, πρέπει να διαλέξετε. Okay? Είναι δύο κείμενα, το ένα είναι το Γκόσπρα και το άλλο είναι κάτι για artifacts, που είπαμε χτες. Θα διαβάσουμε τα δύο και θα διαλέξεις, ok? You ready? Ωραία. Είναι κάτι που όταν το διάβασα εγώ, έμεινα έτσι λίγο εκπληκτή. I was astonished because I didn't know that these things happen. Λοιπόν, Χριστίνα, are you with me?
Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, stop me when you have an unknown word, okay? A ghost flight happens when an airline flies an empty or near empty plane simply to keep their agreed number of flights as stated in the contract. Τι λέει εδώ η πρόταση? Τι είναι ένα ghost flight? Εξηγάτε μου. Υπάρχουν οι πτήσεις στα φαντάσματα, οι οποίες είναι αεροπλάνα άδεια. Διάβασα αυτή, δεν άκουσες τι διάβασα. Δεν άκουσες, δεν ήσουν συγκεντρωμένος. Σε παρακαλώ, επειδή δεν θα δικαιούσα να ξαναδιαβάσεις το κείμενο μέσα στην τάξη. Διάβασε την πρόταση την κιντερνισμένη. Είναι ένα αεροπλάνο. Ναι, λοιπόν. Isn't this stupid? Είναι λίγο χαζό το πράγμα. Γιατί δεν πρέπει να σηκώνεται ένα αεροπλάνο να πετά αφού έχει passengers μέσα? Why would a plane have to fly without having any passengers in it? According to EU law, why? The answer is here. According to EU law, airline companies must operate 80% of their flights. Otherwise, they will lose their slots or flight times. Λοιπόν, άρα είναι αναγκασμένοι βάσει της νομοθεσίας. Εντάξει, να με τι εννοεί openings, slots. Κάθε αεροπλάνο έχει τα δικά του ωράρια που δικαιούνται να πετά στις συγκεκριμένες ώρες και διαδρομές στον ουρανό. Okay. Αν κάποιον αεροπλάνο δεν τις κρατά, να τα χάσει. Γιατί ναι, αλήθεια το δαμε. According to EU law, airline companies must operate 80% of their flights. Δηλαδή, αν ανακοινώσω 100 πτήσεις, πρέπει αναγκαστικά να διεκπαιρεώσω τους 80%. Δεν μπορώ να τις ακυρώσω. Ασχέτως αν δεν έχει passengers μέσα, πρέπει να τις κάνουν τις πτήσεις. Περίμενε, πάλι μπορεί να πάει να πει από 150 πτήσεις, μια Διαφημίζουμε. Κύπρος, Ελλάδα και Κύπρος, Ελλάδα δεν έχει τίποτε μέσα. Διαφημίζονται για να πουλήσουν εισιτήρια. Δεν έχει passengers μέσα, αναγκάζονται να κάνουν 80% των πτήσεων αναγκαστικά. Πλαγία. Μολύνουν το περιβάλλον άδικα. Αλλά γιατί οι ογγύτες θέλουν το πράγμα? Τα δρομολόγια τους. Έχουν συγκεκριμένα sky routes. Τι είναι τα sky routes? Τα δρομολόγια στον αέρα, ναι. There are particular sky routes at particular times. So they need to maintain those times and claim those sky routes. Να τα διεκδικήσουν. Αν δεν τα λειτουργούν, γιατί να μην έρθει άλλη λόγαμη να πετά που ζάμε και να τα κρατά γίνωσα. Έτσι δικαιούστε να πετάς που θέλετε στον ουρανό. Ξέρετε το, ναι. You cannot fly anywhere you want. You have to follow particular sky routes because otherwise there will be crashes. There are so many planes in the sky. And there are control systems that control the planes, and the planes need to follow those particular sky routes for safety reasons. Πρέπει να τα ακολουθούν για λόγους ασφαλείας. Otherwise there will be accidents in the air. Άρα τα slots εννοεί flight times in particular sky routes. This use it or lose it rule χρησιμοποιήσε το ή χάσε το. Δηλαδή ή να το χρησιμοποιήσεις ή να το χάσεις. Το sky route σου. This use it or lose it rule means planes with no passengers flying across continents, polluting the atmosphere and accelerating climate change without even getting anyone from A to B.
But it's, I don't like the idea, that's why. Τι λέει είδαμε, ότι αναγκαστικά... Έχει προγράμμα και στο τέλος πάνω κάτι το μπορώ στα... Και όταν έρχονται οι καταστάσεις με το... Παναγιώτη μου, υπό την ώρα που κάτσεις μαζί με τον Αδάμ, δεν συγκεντρώνεσαι. Έλα κάτσε ποτά. Έλα κάτσε να μένεις στη μέση. Έλα κάτσε να μένεις μέσα. Έλα κάτσε πολλά μακριά. Γιατί κάτσε έτσι κάτω. Έλα κάτσε να μένεις. Σε συζητάμε, είναι μια χαρά. Και τώρα είναι. Λοιπόν, άρα τι σημαίνει τούτο? Για να διεκδικήσουν τα sky routes και τα slots τους, αναγκάζονται να πετούν τα αεροπλάνα χωρίς να έχουν passengers μέσα. Τι σημαίνει accelerating climate change? Μπράβο ρε τράγγολα μου. Επιταχύνω τη δουλειά σου ρε φίλε. Επιταχύνοντας δηλαδή την κλιματική αλλαγή. Λοιπόν, the environmental damage from ghost flights, according to Greenpeace, ακούστε να δείτε, is equivalent, τι σημαίνει equivalent, είναι ίσον to the emissions of more than 1.4 million cars. 1,4 εκατομμύρια αυτοκίνητα εμπολέει το pollution που προκαλούν τα ghost flights, without reason, ναι. Γιατί δεν κάνουμε πλό. Δεν κάνουμε πλό στα επιλόγια. Κουράζονται χωρίς να κουάλουν και... Ναι, ναι. Λοιπόν, airport slot rules are intended... Γιατί υπάρχουν τούτοι κανόνες, παιδιά? Airport slot rules are intended... Τι σημαίνει intended? Προτίθενται. Έχουν πρόθεση να... Αδικαιώσουμε το κείμενο για να μπορείς να είσαι OK. Are intended to maximize competition and keep airfares low. Παιδιά, αν υπάρχουν πολλά flights available, σίγουρα να είναι πιο χαμηλές τιμές. Αν υπάρχουν πολλά λίγα flights, να έχουν μονοπόλιο και να είναι πιο ψηλές οι τιμές. Λοιπόν, airfares low. Many argue, however, that it just encourages airlines to run ghost flights. During the COVID-19 pandemic, the 80% rule was dropped. Γιατί πιστεύετε ότι έρχεται? Δεν μπορούσε να είναι δικαιούνταν, ναι. Παναγιώτη μου, να είσαι OK, πρέπει να μετακινηθείς γιατί μπροστά σου ο Αδάμος. Κάτσε και να κάτσεις. Μπροστά από τον Αδάμ. Λοιπόν, so that airlines did not have to run thousands of ghost flights while people stayed at home. Ήταν καλή σκέψη που το ρίξαν το 80%. Έγινε καλή κατάσταση. Όταν ήταν το pandemic, σίγουρα. Λοιπόν, however, data, μα μετά φέραν το πίσω όμως. However, data following the pandemic revealed that over 15,000 ghost flights had left the UK alone. Λοιπόν, άρα μετά από το pandemic, είχαμε 15,000 ghost flights από το UK χωρίς λόγο. The aviation minister in the UK said that airlines might run ghost flights for a range of other reasons, such as repositioning aircraft. Repositioning aircraft λογικά εννοεί, δηλαδή το reposition σημαίνει επανατοποθέτηση του aircraft. Δηλαδή, εγώ τώρα πρέπει να πάρω τους passengers μου στην Ουρουάη, αλλά η βάση μου στην Αγγλία. Πρέπει να πάω πίσω ευθυντικά. Άρα, εσύ ghost flights πρέπει απλά να πάμε πίσω το αεροπλάνο στον τόπο τους. Μπορεί να μην έχει passengers. Αλλά δεν έχει επιστροφή. Ναι, ένα αεροπλάνο είναι βρετανικό, ναι, είναι κυπριακό. Αν πάρει κάποιος σε μια χώρα, δεν θέλει κανένας να έρθει πίσω στην Κύπρο, να πρέπει να έρθει ευκαιρόν το αεροπλάνο.
Ναι, άρα είναι, τούτο σημαίνει repositioning aircraft and repatriating Britain overseas. Τι σημαίνει repatriating? Έπα να πατρίζω. Παίρνω πίσω στην πατρίδα, πάω πίσω στην πατρίδα μου. Πατρίδα, patriating, είναι ελληνική λέξη. Άρα κάποια ούτως ελιώς αφού είναι όφκερα, λέει σου, παίρνουν Άγγλους πίσω στη χώρα τους, including those trapped there due to the pandemic. Επειδή είχε Βρετανούς οι οποίοι εγκλωβιστήκαν σε άλλες χώρες λόγω της πανδημίας που δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν, είχε κάποια ghost flights που τους έφερναν πίσω στην Αγγλία. Immediately following the pandemic, a 50% rule came into force. Άρα στην πανδημία ο κανόνας για τα ghost flights ήταν τι σημαίνει, Τράκολα μου, θεωρείς το τηλέφωνο σου και ξεχάνεσαι ότι κάνουμε μάθημα. Τι σημαίνει 50% rule κατά τη διάρκεια του pandemic? Χριστίνα, πες μου εσύ. Χριστίνα, είσαι μαζί μου? Ναι. Τι σημαίνει ότι το 80% έγινε 50% το rule? Ότι εγώ ανακοίνωσα να διαφημίσω 100 πτήσεις, ναι. Ναι. Αν είναι 80% το rule σημαίνει ότι είμαι αναγκασμένη σαν airline να διεκπαιρεώσω 80% των πτήσεων. Δηλαδή, 100% να διεκπαιρεώσω 80%. 50% rule came into force during the pandemic σημαίνει ότι είμαι αναγκασμένη να διεκπαιρεώσω τις μισές. Να την περιορίσεις σε 50% λόγω του COVID. Μπράβο, άρα επειδή μπορεί να μην είχε κανένα passenger μέσα στα αεροπλάνα γιατί είχε COVID, αλλά ήμουν αναγκασμένη τις μισές πτήσεις που ανακοίνωνε να τις διεκπαιρεώσω. Εντάξει. Ναι. Τουλάχιστον πιο λίγο από το 80% ήταν λίγο καλύτερα. And by 2022, the original 80% was back, unfortunately. It was business as usual. Δηλαδή, έχει να κάνει με το ότι, after all, aviation is a business sector. It's a business market, ναι, it's a market. Έχει να κάνει ότι είναι business τελικά το aviation. Τι σημαίνει aviation? Aviation είναι το industry. Ναι, τώρα μπορείς να πάεις από την ήμου. Aviation είναι το industry που έχει να κάνει με τις αεροπορικές πτήσεις. Το βάλουμε να δούμε και εδώ. Aviation. English, βάλουμε τα Greek μας. Κυρία, αν τώρα να τελειώσει το μάθημα. Ό,τι ώρα θέλετε. Αεροπορία. Θεωρώ ότι πρέπει να δικαιώσουμε το Part 2 σήμερα και το Part 3 αύριο. Εντάξει. Έχουμε και άλλο μάθημα. Άλλο μάθημα, ναι. Βασικά. Ακού να δεις. Βάλαμε μάθημα. Συμπιακή. Και άλλη μέρα το τσαπιοντικό είναι... Ακού να δεις. Περίμενε. Κάμω το recording, δεν θέλω να λέω άλλα πράγματα. Ναι. Όχι. Εγώ προτιμώ να δικαιώσουμε τη δίλη μέχρι αύριο να είμαστε τελειωμένοι και να μην κάνουμε ένα μάθημα. Να έχετε χρόνο να κάτσετε και βάζετε τελειώ μόνοι σας. Κυρία, εγώ αύριο δεν ξέρω αν θα μπορώ, λογικά θα μπορώ, διότι έχω να βοηθήσω σε ένα πράγμα. Μια εκδήλωση. Μες στη Αγιαννάδα. Άντε, αν είναι να δικαιώσουμε το Part 2 σήμερα, να κάνουμε ένα μάθημα την Δευτέρα, να κάνουμε το Part 3 και να τελειώσουμε. Είναι ερωτήσεις, εντάξει, ένα λεπτό. Λοιπόν, είμαστε ok με το article, εντάξει. Έχω απαντημένα ήδη τις απαντήσεις, anyway. Λοιπόν, before reading the article, to what extent you were aware of the ghost flights? Θα σας λαλώ εγώ πήρα μου καλύτερα, θα την πιένουμε. Λοιπόν, to be honest, I had no idea about ghost flights. Δεν είχα ιδέα ότι γίνεται τις πράγματα.
it made me incredibly sad to read that empty flights do take place and pollute the environment to this excruciating extent. Τι σημαίνει excruciating extent? Σε αυτόν το excruciating είναι το κάτι που σε θυμώνει πάρα πολλά το excruciating. Είναι απαράδεκτο. Να το βάλω και δάμε, γιατί έχει και άλλη λέξη για το excruciating. Ανυπόφορο βαθμό. Λοιπόν, κάτι που σε προκαλεί να κάνεις ένα θυμώνεις. Λοιπόν, συμφωνείτε μαζί του, do you agree with me? Tell me if you agree or disagree. You agree, okay. Λοιπόν, λίγο μικρά τα γραμμάτα πρέπει να τα μεγαλώσουμε, ναι. Λοιπόν, Φωτεινή, η ερώτηση πρώτη που καλύψαμε είναι αυτή. Before reading the article, what extent you are aware of those lines? Many extent. Σε ποιο βαθμό το extendment τι σημαίνει, σε ποιο βαθμό το extendment τι σημαίνει επιμηκύνο. Λοιπόν, η Γιώργη, θα ανοίξω το φως που δημιουργεί εδώ στην κοινωνική στάση. Δεν είσαι στην κυρία Αντιστάσω. Ας του πω, αν θέλει να κλείσει το φως. Κλείστο, εγώ πριν το πήγα, δεν είπα ακόμη το κόμμα. Πώς μπορεί να συγκεντρωθούμε τις φως. Εγώ άφησα από την κυρία. Γιατί θα κλείσεις τα φώτα, δεν είναι να κερδίσεις. Έλα και η Έτσι πρέπει στον πίνακα. Μόνο είσαι δεν είναι έτσι να πω. Τι λες. Φωτεινή μου ηρεμήσε. Δεν μου σου κάνεις. Δεν μου σου κάνεις. Έκανε πολλά πράγματα. Λοιπόν, in your opinion, should airfares be higher to discourage people from traveling by plane? Χριστίνα μου, κατά τη γνώμη σου, παιδιά, να θυμάστε ότι οι ερωτήσεις που να σας κάνουν είναι ακριβώς οι ίδιες με τούτες. Δεν είναι ό,τι να είναι. Τούτες είναι οι ερωτήσεις. Τούτο είναι και καλό και κακό. Καλό γιατί, γιατί ξέρεις. Κακό γιατί, αν έγινες και να ξέρεις και να μην τα δεις του πριν. Θα τα δεις, αφού ξέρεις, αφού είναι έτοιμα πρέπει να τα δεις. Λοιπόν, in your opinion, should airfares... Δεν έχεις δικαιολογία να μην τα δεις, είναι ρε Χριστίνα. Λοιπόν, in your opinion, should airfares be higher to discourage people from traveling by plane? Κατά τη γνώμη σου, πρέπει... Τι σημαίνει airfares? Τράγκολα την κεντρώθου. Τράγκολα μου θυμίζε, εμένα τα μεγαλώνω. Ευχαριστώ αγαπημένα που με θυμίσες. 16. Ναι, μπορείς. Λοιπόν, πες μου τη γνώμη σου, Χριστίνα μου. Αν θέλεις πρώτα να σου πω τη γνώμη μου πρώτα, εγώ τι στερα να πες εσύ. Have you understood the question? Κατάλαβες την ερώτηση? Ναι, ότι αν οι τιμές των πτήσεων πρέπει να είναι πιο ψηλές για να πείσει τους ανθρώπους να μην βγαίνουν travel με το αεροπλάνο. I think that the airplane is a good way to have a trip because, for example, a boat is a more long way. It takes many hours, and I think airplane is the way that the most people do it, and it's gonna be more easier for people to travel with that than a plane or a car. So, airplanes are a good way to have a trip because by boat it takes... Με μεταφορικά μέσα βάλουμε τον by, Χριστίνα μου. It takes more time. Αν μπεις τη λέξη easier, δεν μπορεί να πεις more easier, δεν μπορεί να πεις και more και το ER. Εντάξει, είναι easier σκέτον. Ενώ σε boats pollute the environment as well. And then, moreover, είπε η Χριστίνα, boats are not as fast as airplanes, and airplanes
are more convenient. Είναι more convenient, η αλήθεια, επειδή είσαι στριμωγμένος. They're not as fast as airplanes. Τούτο είναι το σίγουρο ότι τα πλοία θέλουν πολύ παραπάνω ώρα να σε πάρουν παρά τα αεροπλάνα, ναι. So airplanes, boats and cars, ναι. Boats and cars. So airplanes are the fastest means of transportation. So I believe people should not be discouraged from using them. Λοιπόν, θέλει να μου πει κάποιος άλλος κάτι εδώ, γνώμη πριν να προχωρήσω. Should airfares be higher to discourage people from traveling? Δηλαδή, πρέπει να μου πεις ότι airplanes shouldn't be higher. Πρέπει να απαντήσεις. Άρα, I believe people should not be discouraged from using them by imposing higher prices. Έχεις απορία, Χριστίνα μου? Όχι. Λοιπόν, flights should not be made more expensive to protect the environment. Οι πτήσεις δεν πρέπει να γίνουν πιο ακριβές για να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Instead, something else should be done. Κάτι άλλο πρέπει να γίνει. Κανονικά. Τι πρέπει να γίνει? The aviation companies and factories which develop planes should develop environmentally friendly technologies that do not pollute the environment. In general, it is high time that all transportation means started using clean energy. It's high time, πρέπει να θυμάστε ότι πάει με αόριστο. When there is a problem, we should solve the problem at its root. Όταν υπάρχει ένα πρόβλημα, πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα στη ρίζα του. Increasing the price of the flight tickets is like giving a painkiller to someone who has a serious infection. Το να ψηλώσουμε την τιμή της εταιρείας είναι σαν να διούμε έναν painkiller. Άμα διάς painkiller σε κάποιον και τρέφκεις τον. Όχι, απλά θες ο πόνος. Σαν να δεν λύσεις το πρόβλημα στη ρίζα του. Το πρόβλημα πρέπει να λυθεί στη ρίζα του. Δηλαδή τα planes shouldn't pollute the environment. Their machine, their engine shouldn't. Yes, they are a bit dangerous, but there is space. Exactly. So the painkiller won't do anything in the long run. It is an infection that should be destroyed to alleviate. Τι σημαίνει alleviate? Lessen. Να μειώσουμε. Εντάξει. Να εξαλείψουμε all the symptoms for good. Άρα, τι καταλάβετε που ήταν Χαράλαμπε, τι καταλάβες? What have you understood? Ότι όλα αυτά πρέπει να κάνουν κάτι που In English? Something has to change because there is When it comes to the technology the planes use, because it does pollute this technology, because this technology pollutes the environment. It is not the ticket prices that should be increased, but Haralambe, but the planes themselves should be more advanced, should become more advanced in order to be more environmentally friendly. Λοιπόν, τι κατάλαβες, Αδάμο, εσύ? English, please.
Το δάμε, ας πούμε. Do you believe that ticket prices should change to prevent people from traveling? Or people should continue traveling by planes? Should they with planes? Huh? So boats still pollute the environment. You know what boats do? They increase the water temperature and so sea life dies out. Τα πλοία βράζουν το νερό με τις μηχανές του και βράζουν το νερό και μηχανές του με τα ψάρια. Πάμε και πολλά πλοία. Άρα είναι καλύτερα τα πλοία. Φράγγι όλα μπορούν να γίνουν, αν είναι φιλελευτικά, αν είναι ηλεκτρικά, Εντάξει, το να μην, εν και μόλυνουν το νερό με τα πλοία, εν και πετάσουν μέσα όλα τα πλοία waste ή έχουν fumes. Απλά οι μηχανές τους, επειδή βράζουν για να γυρίσουν, του παίρνει το νερό μέσα και γυρίζει με τα... Τόσο λόγω για να μην μηχανή φράζ. Μπορεί να μένει πράσινη μηχανή. Είναι κύρια. Είναι κάτι κυρά. Τα Τέσλα στην άλλη επίτσινε τα χωρίς που είναι για να πάουν πίσω. Το αυτοκίνητο με μηχανή, δεν είναι πράσινο το αυτοκίνητο. Οι μηχανές τσίνες που είναι με ηλεκτρισμό είναι οι πράσινοι. Πράσινο πίσω. Είναι ρεύμα, και κρούζει, πεσίνα, είναι κάτι, δεν προλάβω και να... Το ρεύμα είναι οι πράσινοι. Όχι κυρία. So we can say that we can develop electric planes and boats. Λοιπόν, ηλεκτρικά, αυτό που μένω Αδάμος, ο Χαραλάμπος, ηλεκτρικά αεροπλάνα και πλοία θα είναι δυνατόν να μειώσουν την περιβαλλοντική ρήπανση. Electric. Βασικά, περίμενα να μου πεις κάτι βάσει του που πάμε μέσα εντάξει, εννοεί κάτι... Εσύ πες μου ότι πρέπει να συνεχίσεις, πες μου ότι οι άνθρωποι θα σταματήσουν να ταξιδεύουν. Can we in the era of globalization, στην εποχή της παγκοσμιοποίησης, είναι τόσο εύκολο να σταματήσουν γιατί πρέπει να ταξιδεύουμε αεροπλάνα. Όχι. Yeah. Era la missione di coloro era Λοιπόν, ανησυχώ globalization. Λοιπόν, στην εποχή της παγκοσμιοποίησης δεν είναι τόσο εύκολο να παρεμποδίσουμε τους ανθρώπους που να ταξιδεύουν, ούτε σωστό. Γιατί έχει πολλούς που πρέπει να ταξιδεύουν για τη δουλειά τους και τα λοιπά, ναι. Άρα, τι πρέπει να αλλάξει. The engines of the aircraft. Λοιπόν, περίμενα ότι να προχωρούμε πιο γλυκά, γιατί νομίζω ότι μου απαντάτε πιο εύκολα τις ερωτήσεις. Εσείς ήδη θα καθορίσετε αν θα προχωρήσουμε ή δεν θα προχωρήσουμε γρήγορα. Με το να σας παρακαλώ να μου μιλήσετε, καθυστερούμε. Θέλω να μου απαντάτε μπαμ, κατευθείαν. Traveling by plane is a personal extravagance and it is causing great environmental damage. Do you agree? Το να ταξιδεύεις με αεροπλάνο είναι luxury. Personal extravagance σημαίνει είναι luxury. Personal extravagance σημαίνει είναι luxury. Είναι κάτι luxurious και προκαλεί great environmental damage. Do you agree? Κανονικά, επειδή δεν μίλησε ο Αδάμος, δικαιούται να δοκιμάσει. Έλα, Αδάμος.
They should bring back these trains pollute the environment the most. Είναι τα τρένα που δουλεύουν με coal ενώ το χειρότερο. Μα το ξέρεις. Είναι το καπνό που πάμε να βγάλουν του πάνω, το χειρότερο. Δεν μου τα πει. Ενώ το χειρότερο είναι, απλά... Όχι. Μεν το πεις. Μεν το πεις. Να σκεφτείς τα στρέμματα μου. Θέλουμε electric trains τώρα. We should develop more electric trains, more electric fast speed trains, so that people would not wouldn't always have to take the plane if they need to get fast from one country to another, from a place to another. Λοιπόν, it is true. Θέλετε να μιλήσεις ή να πω? It is true that traveling by plane decreases the air quality and pollutes the air tremendously. Τι σημαίνει tremendously, Φωτεινή? Tremendously είναι extremely, greatly. Εντάξει, σε μεγάλο βαθμό. But I cannot think of our lives without air travel. Can you? Oh. It offers so many experiences to people, and I think that it is worth it to travel by plane once a year to visit other countries. Besides, traveling by boat also has a negative impact on the environment. For example, boats traveling in the sea can increase the temperature of the water, and therefore sea life may be threatened because of the high ocean water temperature caused by boats, by ships. Το ships έχει πληθυντικό, τα πλοία είναι τα πρόβατα που έχουν πληθυντικό, είναι ship τα πρόβατα, δεν είναι το ίδιο. Αλλά τα πλοία πιάνουν πληθυντικό. Traveling by plane very often, such as once a month, would be an exaggeration. Τι σημαίνει exaggeration? Χριστίνα. Η μιλήτε μας στην αρχή. Χριστίνα, τι σημαίνει exaggeration? Αντί Χριστίνα. Για μου, Χριστίνα. Ξέρω. Ευτυχώς δεν μίλησε. Υπερβολή. Traveling by plane very often, such as once a month, would be an exaggeration, of course, as well as a bad habit, because there would not be any time left for a person to work unless their job involved a lot of traveling. Άρα, αν είδαμε το να ταξιδεύεις με αεροπλάνο είναι luxury, θα ήταν υπερβολή να ταξιδεύουμε μια φορά το μήνα με αεροπλάνο, αλλά εκτός και αν κάποιος έπρεπε να ταξιδεύει λόγω δουλειάς. Εντάξει, δεν το είπαμε δάμε. And because there are some jobs that involve a lot of traveling. Okay. Yes. As I said earlier, we should not stop traveling by plane and visiting other countries. Instead, τι είπαμε πριν, ανταυτού, what should happen is that scientists and engineers should develop aircrafts which are more friendly to the friendly to the environment. Είπες μου εσύ πριν, by making them electric, είπες μου εσύ. The cost, but we are looking forward, we are not looking backwards, and technology is developing at a rapid pace. So I believe that in the future, scientists will be able to do this at some point. Don't you believe that? Yes. In the future. It may sound difficult, but I'm sure that in the future, new, more environmental aviation technologies can be developed as technology is developing at a rapid pace nowadays. Η τεχνολογία ψάχνει με πάρα πολλά γρήγορα του σκυλί μου.
Άρα, στο μέλλον να καταφέρουμε να αναπτύξουμε αεροπλάνα τα οποία δουλεύουν π.χ. με ηλεκτρισμό για να μην μολύνουν το περιβάλλον. Λοιπόν, do you think you would enjoy the life of pilot? Justify your answer. Θα σου άρεσε να ήσουν πιλότος? Δικαιολόγα την απάντησή σου. Έλα, ξεκίνησε η Φωτεινή. Α, ωραία λέξη, Φωτεινούλα. Ένα λεπτό, Φωτεινούλα μου, να μεγαλώσω τα γράμματα, αγάπη μου. Είπε overwhelming. Τι σημαίνει overwhelming? Είναι υπερφόρτιση, προκαλεί υπερφόρτιση. To be honest, yes and no at the same time. This job is really overwhelming. Sometimes pilots, είπες μου, may not be able to sleep at night because they have to work. They have to. Πώς είναι να κάνουν night shifts? They have to do night shifts. Ή να πεις they have to work throughout the night, ναι. Moreover, I will not have enough time to spend with my family if I was a pilot. On the other hand, I would enjoy the fact that I could make a lot of money. I would enjoy the fact that I would be able to travel all around the world for free. Παρατηρήσαμε ότι συνέχεια βάλω good και αόριστο. Γιατί βάλω συνέχεια good και αόριστο? Γιατί είναι φανταστικά που μιλώ. Δεν είμαι πιλότος που τα αλήθεια. Άρα, I am a pilot and alone, and I have these problems. I don't see my family very often. But I get to travel a lot, which is something that I like. Και να χρησιμοποιήσω αυτό το απλό και αυτό διαρκείας. Αλλά επειδή τώρα φανταστικό και είμαστε πιλωτοί, ναι. I would enjoy being a pilot. Κοίτα. I would enjoy being a pilot, but I wouldn't be able to see my family. Εντάξει. Όχι, I am happy because I'm a pilot, but I cannot see my family. Αλλά σημαντικό και αν πάρει. Λοιπόν. Δεν προχωρούμε γλύωρα, προχωρούμε αργά. Θα σου πω, εγώ σήμερα ξεκινήσαμε το μάθημα η ώρα. Εγώ ήμουν στο Wisdom και 7, δυσκολεύτηκαν αυτό σήμερα γιατί θα τα... Λοιπόν, μπήκαμε στην τάξη του 15, ως πάνω να δει Χριστίνα γίνει και 20. Και 20. Άρα τώρα αγαπουλίνια καλά. Κοιτάξτε να δείτε, η ώρα είναι 6. Λοιπόν, άρα ξεκινήσαμε η ώρα... Ξεκινήσαμε η ώρα, ήταν η ώρα 5 και 20. Και ούτε κάμια ώρα δεν έκαμε μάθημα. Ούτε κάμια ώρα δεν έκαμε. Δεν έκαμε ούτε κάμια ώρα μάθημα. Τι? Ούτε κάμια ώρα δεν έκαμε μάθημα. Τουλάχιστον κάμια ώρα είναι δικαιολόγητον. Έρχεσαι τα νέα ακόμα. Άντε ρε Παναγί. Λοιπόν, επειδή στο αέρα, ναι. Είναι πέρα του λαλό, είναι πέρα του. Άντε γυρνάς μια ώρα γιατί γυρνάς.
Το καλό μας είναι ότι για το passage 1 έμεινε ακόμα μια ερώτηση. Ευχαριστώ, έρχομαι με να κάνουμε το passage 1. Δηλαδή στο να σκευάσουμε. Σιωπάτε. Σιωπή. Εγώ ανησυχώ. Ένα λεπτό. Λοιπόν, ανησυχώ να θέλω να φτάσουμε την ήλια. Εγώ ήθελα στο αύριο να ήμασταν τελειωμένοι, αλλά αύριο είναι κάποια θέρπωση. Τούτο είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, ας το πούμε απλά λόγια. Second conditional. If συναόριστος που είναι παρέμφατο, γιατί μιλώ για κάτι φανταστικό. If I was an airplane pilot, if συναόριστος, I would enjoy my job. If συναόριστος που είναι παρέμφατο. Εντάξει. Λοιπόν, απορίες. Being an airplane pilot would be an exciting job because I would travel a lot. However, it would not be an easy job. I would have to work very long hours and stay alert during the entire flight. A small error could cost the lives of all the passengers on board. I would feel great responsibility to provide them a safe flight. Provide them with a safe flight. Even though it is a very demanding job, I would love it a lot. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά, on the other hand, I would have to work shifts and my working hours would be unstable. Τι να κάνω. And this is not the idea of an ideal job for me. Δηλαδή, βασικά, είναι ότι είπαν οι φωτεινοί. A pilot's monthly roster, τέτοια η λέξη roster είναι το schedule των πιλότων φωτεινοί. Λοιπόν, a pilot's monthly roster is very variable. Τι σημαίνει variable? Είναι fixed, αλλά στη συνεχεία. And that means that I would often have to work throughout the night. Τούτον που είπε, I would have to do night shifts, even το φωτεινή. Λοιπόν, I would always, however, enjoy the flight because it would keep me busy and I would not get bored. I also love the idea that when I arrived at my destination, όταν θα έφτανα στον προορισμό μου, I would stay at the hotel paid for me by my airline operator. And I would get as much rest and sleep as I would need to refuel for the journey back. Τούτο είναι ανάγκη να το βάλω. Να το βάλουμε, να το φύγουμε. Εννοείται ότι αρέσκει μας το ότι να έχουμε πληρωμένα ξενοδοχεία που το airline operator. Που το airline δηλαδή, εντάξει. Sometimes I would also find the time to explore the destination city. Σε ποιο λεπτά... Λοιπόν, Χριστίνα, μου ακούεις με? Sometimes I would also find the time to explore the destination city. Τι σημαίνει εδώ? Κάποιες φορές. Κάποιες φορές να μπορέσω να βρω το χρόνο για να ανακαλύψω, να κάνω explore, να δω, ας πούμε, Την πόλη που πάω. του προορισμού μου. Μπράβο, Χριστίνα. I would find it exciting, but I would always feel nostalgic because I would need my family and kids to be with me when I went sightseeing. Βλέπετε που έβαλα when I go, έβαλα when I went. Καταλάβετε, όταν θα πήγαινα. Θα πήγαινα, όχι όταν πάω. Λοιπόν, μετά από το when, φωτεινή, και αδάμω, το when, παιδιά, άκου, εσάς όχι, ναι. Συγκεντρώθω. Λοιπόν, γίνησκεται μετά από το if και το when να βάλουμε ενεστώτα να μην μιλούμε υποθετικά. Πρέπει να βάλουμε ένα όριστο. Μετά από το if και το when να βάλουμε ένα όριστο να μην μιλούμε υποθετικά. Αυτό έβαλαμε when I went sightseeing. Εντάξει, μιλώ υποθετικά. Λοιπόν, I would know that my family also misses me too when I perform long haul flights. Τι σημαίνει long haul flights, Φωτεινή?
Υπεράκτιες πτήσεις, δηλαδή μακρινές πτήσεις. Εντάξει, είναι δύσκολη λέξη. Μπορείτε να πείτε απλά long flights. Long haul flights. Να το βάλουμε στο translator. Control V. Πτήσεις μεγάλων αποστάσεων, εντάξει, τι ονομάζεται. Control B, control underline. But they know that this is my, but they would know, πρέπει να βάλουμε το would, ναι, γιατί είναι κάτι φανταστικό. They would know that this is my job and it is our livelihood, so they would compromise. All in all, despite its many responsibilities and unstable flight roster, θυμάστε ότι το roster είναι το schedule του πιλότου, ναι, να το ξεχάσετε, να πείτε το schedule. I would like the idea of being a pilot, especially if I didn't have a family to miss me and to need me to be with them. Άρα, αν δεν έχεις οικογένεια, if you don't have a family, it's nice to be a pilot, but if you have a family, it is difficult to leave your kids all the time alone to fly planes, correct? Yes. Ωραία. Όχι, Φωτεινή μου, δεν θα γίνεις πιλότος. Γιατί δεν θα μπορείτε να κάνεις οικογένεια, και κρίμα. Θέλεις να κάνεις μια ωραία κόρη σαν εσένα. Όπως έφυγε η μαμά σου εσένα και χαιρέτεσαι. Τι? Πες μου. Τα πάρετε genetics που μένα, αλλά δεν θέλω να περάσω. Τα πάρετε genetics που σένα. Δεν τα πάρει κάπου, να κόρη σου, να τα πάρει που σένα. 50%. Δεν πρέπει να το toilet. Σαν τώρα εγώ εθιέβασα. Κοίταξε να δεις, σαν τώρα εγώ φίλοι και φίλες, σαν τώρα εγώ εθιέβασα, του τον ούλο θα με την ώρα που έλειπετε. Του τον ούλο θα με. Μα ολοκληρώ. Παράλαμπε. Δεν θα κάνω zoom, δεν μου θέλετε. Παράλαμπε. Να κάνεις summary, να δούμε να το κατάλαβες. Would you like being a pilot? Would you like the idea of being a pilot and why? Would you enjoy the life of pilots? Τον είπε το η Φωτεινή. Η Φωτεινή απάντησε. Είμαι happy με τη Φωτεινή. Χαρά λάμπας. I don't really like traveling to From one country to another. Yeah. Because I don't like traveling country and not staying which You do not really like traveling from one country to another because. Ναι, because. Περίμενε, εσύ αρέσει και να ταξιδευτείς. Όχι, δεν αρέσει και να ταξιδευτώ, αλλά ταξιδεύω αρέσει μου, αλλά ταξιδευτώ και να μην γυρίζω να βρω παραστάσεις. I do not really like traveling from one country to another without having time, without being able, without having time to go sightseeing.
But sometimes they have time. Secondo me, it's not. Most of the times, That's it. Come on, pilots go finish. Non bukamnu? Ah, bien. El piloto, yo no tengo ni idea de dónde me tomé el chile, olvídame. Pro alquiming, cadenzi. Ah, mi sto vedendo. Ora stai dando un single chame, urui, that's it. Άρα, δεν έχει οικογένεια το συγκεκριμένο σε λόγο. Λοιπόν, most of the times, pilots go straight from their flight to their hotel and then back to the airport and do not have time to explore the destination country. Future country. Όχι, τούτο είναι μια ιδέα, αλλά μπορείτε να πείτε ότι να σας άρεσε και η ιδέα να σας τα μελλοντικά να κάνετε explore. Δεν είναι να πειράξει τον εξεταστή, είτε πείτε το ένα είτε πείτε το άλλο, αυτά είναι να δικαιολογήσετε την απάντηση σας. Η Φωτεινή άρεσε μου γιατί είπε, θα μου άρεσε και yes και no είπε. Είπε και τα αρνητικά και τα θετικά, είπε να πούμε. To be honest, yes and no at the same time. Και είπε και τα θετικά και τα αρνητικά. Η Κριστίνα να απαντήσει την επόμενη ερώτηση. What criteria would you consider before choosing an airline to fly with? Ποια είναι τα κριτήρια που λαμβάνετε υπόψη πριν να επιλέξετε με ποια αερογραμμή να πετάξετε? Κριτήρια. Έλα Κιλίλη μου, ακούω. Παναγιώτη μου, έναν είναι το κριτήριο, πολλά είναι τα κριτήρια. Άρα αν είναι έναν που λαλείς, the most important criterion. For me, price, I would look Μπράβο Παναγιώτη, έτσι. I would look at the flight fares and I would search to find the most affordable ones. but also But also, I want to be sure that it is a safe airline to travel with. Θέλει να έχεις ασφάλεια, ναι. Τώρα, το αν θα έχεις άνεση, δεν παίζει ρόλο η αερογραμμή. Μην παίζει ρόλο να θα περνήσεις για first class. Άρα δεν επηρεάζει την αερογραμμή, γιατί όλες οι αερογραμμές προσφέρουν σου την επιλογή να πάει σε first class, αλλά συμφέρει γιατί θέλεις ένα μισθό για να πάει 3 ώρες με σε ένα αεροπλάνο. Κυρία, Χριστίνα. έστειλε μήνυμα η Ελένη μες στην ομάδα, λογικά νομίζω ότι είναι 7:45 που έχουμε. Και ρωτά, κυρία, σήμερα το μάθημα στις ότι είναι στο παραλίμνη. Γιατί συγχυστήκε να πω αλλάξαμε το. Εντάξει, πέτες ότι το μάθημα έγινε η ώρα 5 σήμερα. Βασικά ήταν η ώρα 5 σήμερα. Παιδιά, αύριο θα μπορείτε να έρθετε η ώρα 5. Τι ώρα... Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, τώρα που θα στέλναμε, τι ώρα να βρει, 6. Αύριο να κάνουμε μόνο μια ώρα. 6. Λοιπόν, αύριο να ρέξει μπορείς. 5:30, αύριο να 5:30 μπορείς. Μια ώρα μόνο αύριο, γιατί είναι Κυριακή γίνεται. 5:30, αύριο είναι ώρα 5:30 μπορείς.
Εσύ, Χριστίνα, αύριο ώρα 5:30 μπορεί, μια ώρα μόνο. Η ώρα 5:30 να φύγω να βγω, όπως σου είπα, κυρία. Τι ώρα έχεις εσύ αύριο υποχρέωση? Εγώ. Ναι, Χριστίνα μου, γρήγορα, κάνουμε recording. Πριν τις 5:30 τίποτε. Βασικά πριν τις 5 τίποτε. Μπορούμε να βάλουμε 4 με 5. Μια ώρα. 4 με 5 μια ώρα. Αλήθεια θα αλλά επειδή είναι Κυριακή, θα δεχτώ εγώ αύριο παρακαλώ μια ώρα. 4 με 5. Ένας πιο κόμμα. Χριστίνα, 4 με 5, φίξ. Εντάξει, μπορείτε να πεις της Έλενας ότι αύριο να μάθαμε 4 με 5, τώρα που το βλέπεις. Αγάπη, είναι χωρίς Χριστίνα πιο πριν. Έχω την ίδια. Κυρία, το γιορτού. Το μπορεί να μας πει μας πει ότι στόχος να μας υποβοηθείς. Πειράζει, ρε, με δεν ξέρω εγώ Χαραλάμπος. Χαραλάμπε, 4 με 5, αφήξ. Πες μου εσύ, 3. Δεν μπορεί, εκεί πέντε. Αυτό είναι ώρα 7. Πάμε και άρθρο 3. Φωτεινή, Χριστίνα, τι ώρα δικαιώνεις που το event. Δεν μπορεί η Φωτεινή 4-5. Μάθα που είναι ώρα. Κυρία νύχτα, είναι 9-10. Δεν τελειώνει. Τι εξαρτάται που θέλει να το μάθω. Απλά βαρκέσαι να πεις 4-5. Κυρία, έχω δουλειά. Α, περίμενε. Ας σε ρωτήσω κάτι. Αν το κάνουμε 4,5-5,5 να βρω μια μέση λύση. Εσύ, Χριστίνα, 4,5-5,5 και να πάεις 5,5. Θα τους ότι έχεις μάθημα. Εντάξει. Η Πέννη Φωτεινή εντάξει μοζόρι και η Χριστίνα εντάξει μοζόρι 4,5-5,5 αύριο. Έκλεισε. Λοιπόν, σου πει, περίμενε, και λεπτά. 4,5-5,5. Ενημέρωσε την Έλενα να δούμε αν θα απαντήσει η Χριστίνα. Λοιπόν, κάνουμε την τελευταία ερώτηση. Για μόνο online, να κάνω online όμως, δεν φτάνω να έρθω πίσω και ύστερα να κάνω. Αφού συμμετέχεις μια χαρά στο μαθήμα, δεν έχω παραπονό. Λοιπόν, τι κριτήρια μας επηρεάζουν στο να επιλέξουμε μια γραμμή. Τελευταία ερώτηση του σχολάνετε. Λοιπόν, να διαβάσω να μου πει η Χριστίνα. Ποια κριτήρια μας επηρεάζουν στο να επιλέξουμε την αερογραμμή. Εντάξει. Safety, η τιμή και το πώς εξυπηρετούν. Safety, price, Παναγιώτης, Φωτεινή. Safety, price fares. And the working day. And the level of their services. Λοιπόν, I'm of course. The recommendations. Moreover, μπράβο, ωραία. Moreover, I am going to look at the ratings online and customer reviews. Το σκεφτήκα. Ωραία. Λοιπόν, I'm of course looking at the airfares and secondly at the safety of the airline company. Πρώτα κοιτάζω τις τιμές και δεύτερον την ασφάλεια. For example, I would not feel safe to travel with the Helios airplane, Helios, after the deadly crash of the Helios Airway flight named Olympia, which killed 121 passengers and crew on board in August 2005. Παράδειγμος χάρη, να μπορούσες να πεις, αν ήταν πιο φτηνές τιμές, να πεις να ταξιδεύσεις μια αερογραμμή που είχε fatal PC, fatal δεν είχα μαζί PC που σκοτώσε με 121 passengers. Ναι, αλλά έκλεισε όμως. Ενώ αν είμαστε τώρα, αν συνέβαινε κάτι έτσι τώρα, ήταν να μπορούσες να ταξιδεύσεις. Ούτε και φύγει. Όχι, δεν κατάλαβες. Τώρα αν συνέβαινε ένα event τέτοιο, incident, έπιστε ένα αεροπλάνο. Ήταν να πάει την αερογραμμή εσύ, ξανά να πεταξείς. Ναι, αλλά έκλεισε όμως η αερογραμμή. Έκλεισε γιατί έκλεισε.
The airline stopped operating. Why? Era bien en Valencia, señor. Nobody wanted to travel with it any longer. It's in the issue. Their engines, the issue. They think people think that their engines may be faulty. Faulty σημαίνει αυτοματικά. Εκείνα ήταν άλλα αεροπλάνα. Ήταν αυτά τα πολεμικά που ήταν. Όχι, δεν ήταν κανονικά. Ναι, μπράβο. These people think that the airlines engines are faulty after. Θέλω να μου πείτε, οι άνθρωποι πιστεύουν ότι οι μηχανές της αερογραμμής είναι αυτοματικοί μετά από ένα ατύχημα στον αέρα. After an accident in the air. Λοιπόν, comfort comes third. Η άνεση έρχεται σε τρίτο στη σειρά. Because γιατί all the airlines provide comfort if you pay for their first class services. So it is not a criterion for choosing an airline. Λοιπόν, more or less, all the airlines provide first class services, providing you pay for it. Ναι, νομένου ότι πληρώνεις το, τι σου προσφέρουν σου το, σωστά. Άρα θα με επηρεάσεις στο ραφτιλεξιολογράμμι, αφού λες προσφέρουν το. Καταλάβεις φωτεινή. Λοιπόν, τελευταίον θα μας πει η Χριστίνα απάντηση και θα σχολάσουμε. Και θα κάνουμε αύριο το άλλο κείμενο. Όλε. Χριστίνα. Αδεπλού μου. Ποια είναι η ερώτηση, είναι η ίδια με πριν, να που απαντήσα εσύ. Χριστίνα, είμαστε στην ίδια ερώτηση, είναι προσεχές. Εντάξει. People see the cost of flying and the things it offers you. For example, the food if it is free. And also, people look at the safety and what extent the plane is famous for its flights or not. Especially Cypriots see the cost because they have this thing. And τι άλλο? Λοιπόν, είπαμε ότι we look at the airfares and secondly at the safety. Είπαμε. Εντάξει, και εξηγήσαμε ότι φέραμε το παράδειγμα της Ήλιος που έκλεισε μετά από το accident που έγινε. Και το comfort είναι το σημαντικό γιατί if you pay for it, you can have comfort. You can pay for it for first class services and you get them. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα, Χριστίνα μου, έγραφα ό,τι λες. People see the cost. Δεν μιλάτε ελληνικά. Λοιπόν, people, Φωτεινή, αντί να πεις people see the cost of flying, τι να πούμε. People look at the air fares and the cost of flying is the cost of the flight. Μπράβο. The cost of the flight. If it offers you, κάτι μου πες να με λάβει το γραψά. And also people look at the safety of the airline. Είπεν το Χριστίνα τώρα, and to what extent, ναι, and also, and if the price includes a prepaid meal. And if the meal is included in the price, and if the meals are included in the price, or if you need to pay extra for them. Τούτο εννοείς, Χριστίνα μου, ναι.
And also people look at the safety of the airline, to what extent a plane is famous for its flights, an airplane is famous for its flights. Εν έχει ένα συγκεκριμένο αεροπλάνο, Χριστίνα μου, που διάσημη για τις πτήσεις του. Είναι η αερογραμμή που διάσημη. Άρα πρέπει να το διορθώσουμε εντάμε. Χριστίνα μου. Χριστίνα μου, are you with me? Ναι, ναι. Άρα τι πρέπει να αλλάξουμε εντάμε. Αντί να πω ότι το Αν αεροπλάνο airline, θα πω την πτήση γενικά, τη μάθη η το... αερογραμμή, θα μπεις στην αερογραμμή, αν airline. Ναι. An airline operator μπορεί να πεις. Is famous for its flights or not. Especially if people see the cost. Λοιπόν, είναι especially να πεις mostly. When people see the cost, look at the cost. Επειδή μεταφράζουμε. Because they have this thing. Εν και μιλάς, είναι ωραίο να πεις because they have. Because it is most people in Cyprus. In Cyprus, look at the cost of the flight. Because they have this attitude, or they have this thing. They have this attitude. Τι είναι το attitude? Είναι η συμπεριφορά. Ναι, attitude. Η στάση που κρατούν. Και θέλω να μου το διορθώσουμε λίγο. Θέλω να θυμάστε ότι η ερώτηση δεν είναι, κάμε σε μια μικρή προσεξία που μπορεί να σου κοστίσει. Η ερώτηση ήταν με λέει, what criteria would you consider? Εσύ η ίδια σαν Χριστίνα, όχι γενικά οι άνθρωποι της χώρας σου. Άρα θα πεις people look at it. I would look, λαλή σου you. Όχι αν πεις, εκτός αν πεις people in general, και ύστερα μιλήσεις για τον αυτό σου. Εντάξει, people in general do this and this, και να πεις when it comes to me, να πεις μετά, I also look at the airfares, the safety, the services included in the price, and if an airline is a renowned one. Δεν πω ξανά τη λέξη famous. Renowned τι σημαίνει? Αν είναι γνωστή, αν δεν είναι καμιά γνωστή αερογραμμή που δεν ξέρει κανένας. Εντάξει? Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πεις if you received an answer from Elena. Για το μάθημα αύριο. Ναι, 4:30 τεράγκολ αύριο. Θέλω να πεις αν έπιες απάντηση που την Ελένα Χριστίνα. Είπε μου να σου πω ότι μίλησε με τη Λοΐζα και νομίζε ότι είναι 7:45, επειδή έτσι της είπε. Στήκα. Λοιπόν, και η Λοΐζα δηλαδή πιστεύει το ίδιο. Θέλω να μου... Εντάξει, ασένα της και το τηλέφωνο, δηλαδή η Λοΐζα συγχυστήκε μαζί με την Ελένα να συγχυστήκε, ναι. Ναι. Οκ. Ευχαριστώ που με ενημέρωσες. Να είσαι καλά. Να μιλήσουμε αύριο. Bye. Εντάξει, ρε. Bye bye.